Γεια σας! Θα σας πω μερικά μαργαριτάρια από γραπτά μαθητών που μου άρεσαν πολύ. Ο Μισογίνης είναι τέρας μυθολογικών, μισός γυναίκα και μισός άλλο πράγμα, απερίγραπτης ασχήμιας και τελείως εξαγριωμένος με την κατάστασή του. Στην αρχαία εποχή δεν υπήρχαν ξένες χώρες, γι' αυτό δεν έχουν βρει αρχαιολόγοι αρχαία διαβατήρια. Όταν ο Οδυσσέας γύρισε πίσω στην Ιθάκη, βρήκε τους 20 ανεμιστήρες και την Πηνελόπη να τους δουλεύει στο φουλ. Την Οδύσσια την έγραψε ο Οδυσσέας, την Ιλιάδα ο Ηλιάδης. Η γυναίκα του Τσάρου λεγότανε Τσάρα, η κόρη του Τσατσάρα και ο γιος του Νορέγεφ. Το τετράγωνο της υποτείνουσας ισούται, αλλά όχι πάντοτε. Ενεργητική φωνή. Κυνηγάω το λαγό. Παθητική φωνή. Ο λαγός με κυνηγάει. Οι βιταμίνες βρίσκονται ακριβώς ανάμεσα από τις αλφαμίνες και τις γαμαμίνες. Ερώτηση. Τι γνωρίζετε για τις οικονομαχίες? Απάντηση. Οι οικονομαχίες ήταν οι μάχες που έκαναν οι λαοί για τις εικόνες. Όποιος κέρδιζε τη μάχη κέρδιζε και τις εικόνες. Οι 10 εντολές γράφτηκαν από το Σινά και παραδόθηκαν στο Μωυσή στην πλάκα. Ήταν όλες πέτρινες, αλλά σαφέστατες. Η Σκανδιναβία είναι μια πράξη που κάθε πολιτισμένος άνθρωπος πρέπει να αποφεύγει. Το φοβερότερο όπλο των αρχαίων Αράβων ήταν ο ευνούχος. Το παιδί που οι γονείς του είναι από την ύδρα λέγεται υδρογόνο. Όποιος ζηλεύει τα πολλά, ζηλεύει και τα λίγα. Ο εξωστρακισμός ήταν μια αρχαία τιμωρία όπου σου έβαζαν 6 όστρακα και έπρεπε να τα χτυπήσεις και να τα σπάσεις με το κεφάλι σου. Μερικές φορές πετύχαινε, άλλες όχι. Ο αλιγάτορας είναι συνδυασμένος ζώων, μισός άλιγας, μισός γάτορας. Το μετρικόν γάλα είναι προτιμότερο του γελαδινού λόγω καλυτέρας εμφανίσεως στήθους γυναίκας. Το εθνικό σήμα της Ολλανδίας είναι το άνθος της τουλούμπας. Της έταξε λαχνούς με πετραχίλια. Η κόμπρα είναι τελείως ακίνδυνη για τους Έλληνες. Πέρυσι χάσαμε χιλιάδες σε τροχαία δυστυχήματα, ούτε ένας θάνατος από κόμπρα. Τελευταίο, η ψηλότερη κορυφή του Ολύμπου ήταν το Δωδεκάθεον. Πάνω στο ψηλότερο σημείο, ακριβώς πάνω στη μύτη της κορυφής, καθόταν ο Δίας, διάσημος για αυτή την επίμονη στάση του.